Και βέβαια ο διοργανωτής σύλλογος, αθλητικός σύλλογος Απόλλων, προπονητής Σανιτάς Αποστόλης. Θα παρακαλέσω για την παράταξη τους διαιτητές μας. Κουργιώτης Νικόλαος, Γαζούλας Παναγιώτης, Γιαλαμάς Ιωάννης, Πολάτος Ιωάννης, Σαΐκα Λαβία Μαρία, Κατσούδη Βασιλική, Καριδοπούλου Ιωάννα, Γεωργιάδου Δήμητρα, Ζέλου Εφραξία, Τσιάκου Χρυσοβαλάντου. Παρακαλώ να έρθει και ο πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Νοτιού Ελλάδος, Καρατακλής Γεράσιμος. Πολλές ευχαριστίες για άλλη μια φορά στην Περιφέρεια Κρήτης, Περιφερειακή Ενότητα Ρεπίδου. Καλερό καφέ στην παλιά πόλη, ξυλόφωτο σπινάρι στο πέραμα, ένα και ένα καφενείο του Καλόγερου στα Μεσήρια. Ο κριτικός Γακάνης Όμικρον Έψιλον, ανταλλακτικά φορτηγών λεωφορείων, τεχνοκοπές Σπυριδάκης, Σαββετάκης Κωνσταντίνος, λογιστικό, ασφαλιστικό γραφείο. Σύμβουλο επιχειρήσεων. Θα παρακαλέσω τον κύριο Σανιώτη να απονείμει την αναμνηστική πλακέτα στον κύριο Καρατακλή Γεράσιμο με τις ευχαριστίες μας για την υποστήριξη. Έχουμε άλλη μια απονομή και από τους 12 συλλόγους της Κρήτης θα παρακαλέσω την πλακέτα να απονείμει ο κύριος Τρίτσας Εμμανουήλ στον κύριο Αποστόλη Σανιτά με τις ευχαριστίες των συλλόγων για την προσφορά του στο Άρχιβα. Διοργανωτής σύλλογων. Τρίτο διασυλλογικό πρωτάθλημα Ελευθέριος Βενιζέλος. Τρίτο διασυλλογικό πρωτάθλημα Τάικοντο, κυρίες και κύριοι. Είμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση. Να σας πούμε ότι για τρίτη συνεχή χρονιά διοργανώνεται με επιτυχία. Καλωσορίζουμε όλους τους συλλόγους της Κρήτης. Τους ευχόμαστε ευαγωνίζεστε, καλούς αγώνες και καλή πρόοδο και πολλά μετάλλια στους αθλητές, όχι μόνο εδώ στην Κρήτη, αλλά και εκτός Κρήτης. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά βέβαια την Ένωση Νοτιού Ελλάδος, Τάικοντο και ΤΑΜΕ και βέβαια τους διαιτητές μας που κάθε φορά που τους καλούμε έρχονται και μας δίνουν την πολύτιμη βοήθειά τους. Σε όλους τους αθλητές, ας κερδίσει ο καλύτερος, ευαγωνίζεστε. Παρακαλώ κύριε Καρατακλή να κάνετε ένα εξωτερικό. Κυρίσω την έναρξη του διασυλλογικού πρωταθλήματος με την επωνυμία Ελευθέριος Βενιζέλος. Καλή επιτυχία σε όλους. Όπως είμαστε, ψηφσό. Σαΐα! Γιώμαι! Φεύγετε. Με τη σειρά που πήγαμε.